Είμαι ο Άρης Κουτρής και για τα επόμενα 5 λεπτά θα σας εξηγήσω σε πολύ γενικές γραμμές όλο το project Olympic Idea. Η Olympic Idea λοιπόν είναι μια εταιρεία η οποία έχει ξεκινήσει στην Αμερική το 2014 και αυτό που κάνει είναι φέρνει σε επαφή τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τους επαγγελματίες με τους καταναλωτές. Αυτό που έχει κάνει λοιπόν, έχει στήσει μια πλατφόρμα στο ίντερνετ και όταν λέμε πλατφόρμα εννοούμε τον ουρανοξύστη. Τα διαφορετικά site είναι οι όροφοι και τα διαμερίσματα και έχει σαν σκοπό να φέρει σε επαφή καταναλωτές και μικρομεσαίες επιχειρήσεις με σκοπό να κερδίζουν και οι μεν και οι δε. Να δούμε λοιπόν τι παρέχει η Olympic Idea στις επιχειρήσεις. Καταρχήν μια ιστοσελίδα, ένα μονοσέλιδο site, την δυνατότητα δημιουργίας e-shop, στοχευμένη διαφήμιση. Όλα τα μέλη της Olympic Idea πρώτα βλέπουν ποιες επιχειρήσεις είναι συμβεβλημένες και μετά ψωνίζουν και βέβαια την παρουσία της επιχείρησης σε μια εφαρμογή για κινητά που έχουν όλα τα μέλη της Olympic Idea και μπορούν ανά πάσα στιγμή να βλέπουν ποιες επιχειρήσεις βρίσκονται στην περιοχή τους και τι ακριβώς τους προσφέρουν. Ποιο είναι το κόστος για όλη αυτή τη διαδικασία? Το ετήσιο κόστος είναι $160, δηλαδή περίπου 145 ευρώ, περίπου 12 ευρώ το μήνα, που είναι πάρα πολύ μικρό για έναν επαγγελματία, ο οποίος ακόμη και αν έχει site, ακόμη και αν έχει e-shop και το χρησιμοποιήσει για διαφήμιση, αλλά όχι γενική διαφήμιση που δεν ξέρει τι θα συμβεί, διαφήμιση σε ανθρώπους οι οποίοι πρέπει να ψωνίσουν από αυτόν και θα το δείτε παρακάτω. Τι προσφέρει ο επαγγελματίας ή η επιχείρηση στα μέλη της Olympic Idea? Κάποιες εκπτώσεις, δηλαδή αν πιείτε σε εμάς το καφέ σας, σας το δίνουμε 20% πιο φθηνά. Κάποιες προσφορές, παραδείγματος χάρη, εάν πιείτε σε εμάς τους καφέδες μας, σας τους δίνουμε όλους 2 ευρώ, 1,5 ευρώ. Και δωρεάν προϊόντα, αυτά που ονομάζονται στο ίντερνετ freebies, δηλαδή αν έρθετε σε εμάς να πιείτε τον καφέ σας, σας δίνουμε δώρο και το κουλούρι. Τι παρέχει η Olympic Idea στους καταναλωτές? Καταρχήν, εκπτώσεις, προσφορές, δωρεάν προϊόντα ή υπηρεσίες από τις συμβεβλημένες επιχειρήσεις. Όλους μας αρέσει να αγοράζουμε πιο οικονομικά. Εκτός όμως από αυτό, υπάρχει δημιουργία εσόδων από εισαγωγή επιχειρήσεων. Δηλαδή, δεν ήρθε ο Αμερικανός στην Ελλάδα να συνδέσει επιχειρήσεις στην πλατφόρμα της Olympic Idea. Αυτό το έχει κάνει κάποιος καταναλωτής. Επίσης έσοδα από εισαγωγή άλλων καταναλωτών. Τι κάνει λοιπόν? Πληρώνει αυτούς οι οποίοι χτίζουν την αγορά της. Είναι ένας τέλειος συνδυασμός κλασικού εμπορίου, internet marketing και δικτυακού marketing. Οι καταναλωτές έχουμε μια κάρτα εκπτωτική, την εκπτωτική κάρτα της Olympic Idea και πληρώνουμε μια μηνιαία συνδρομή $28, περίπου 26 ευρώ σήμερα. Δεν πληρώνουμε ποσό εγγραφής. Έχουμε μόνο ποσό συνδρομής το οποίο προκαταβάλουμε. Και μπορεί να γίνουμε μέλη με 3 διαφορετικούς τρόπους. Mini-A, οι οποίοι δεν μπορούν να εισάγουν επιχειρήσεις, παρά μόνο νέα μέλη. 3-Mini-A, δηλαδή αυτοί που έχουν προκαταβάλει 3 μήνες συνδρομή, οι οποίοι μπορούν και κερδίζουν $80, περίπου 74 ευρώ, από την εισαγωγή κάθε επιχείρησης. Αυτή είναι μια προμήθεια περίπου 50%. Και οι αιτήσιοι, αυτοί δηλαδή που έχουν προκαταβάλει τη συνδρομή τους για 1 χρόνο, οι οποίοι μπορούν και κερδίζουν $130 από κάθε επιχείρηση, που είναι περίπου 120 ευρώ, και αυτό είναι προμήθεια 83%. Από την εισαγωγή καταναλωτών συνεργατών έχουμε επίσης αμοιβές. Για αυτούς λοιπόν που θα επιλέξουν να χτίσουν την αγορά της Olympic Idea, υπάρχουν οι παρακάτω αμοιβές. Καταρχήν, 3 and you are free. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εάν κάνουμε 3 προσωπικές συστάσεις καταναλωτών, δεν πληρώνουμε συνδρομή. Δεν είναι στην ουσία δεν πληρώνουμε, στην πραγματικότητα η εταιρεία κάθε μήνα μας επιστρέφει $28, που σημαίνει ότι είναι η μηνιαία μας συνδρομή. Άρα εμείς έχουμε προκαταβάλει, αλλά κάθε μήνα παίρνουμε πίσω το αντίστοιχο ποσό. Appreciation bonus, που σημαίνει ότι από την 4η προσωπική σύσταση που θα κάνουμε και μετά, παίρνουμε $7 για κάθε άτομο για κάθε μήνα. Εάν έχουμε συστήσει 70 άτομα, εάν έχουμε συστήσει 10 άτομα, θα πάρουμε $70. Αν έχουμε συστήσει 100 άτομα, θα πάρουμε $700. Matrix bonus. Ο τρόπος με τον οποίο αναπτύσσεται όλη αυτή η διαδικασία χρησιμοποιεί ένα μοντέλο Matrix 3x8. Τι σημαίνει αυτό? Οποιοςδήποτε βρεθεί μέσα στην δική μας σφαίρα επιρροής, ανεξαρτήτως ποιος τον έχει εισάγει, εμάς μας αμείβει $1 κάθε μήνα. Matching bonus. Εδώ μπορούμε να έχουμε όφελος από τις προσωπικές μας συστάσεις. Δηλαδή, εάν έχω εγώ συστήσει κάποιον προσωπικά και αυτός βγάλει 100 ευρώ και εγώ είμαι στο
ποσοστό στο 30%, εγώ θα πάρω 30 ευρώ. Αυτό τι μας λέει? Ότι έχουμε συμφέρον να βοηθήσουμε ανθρώπους να βγάλουν χρήματα για να βγάλουμε κι εμείς. Leadership bonus τι σημαίνει? Ότι για όλους τους καταναλωτές που βρίσκονται στις προσωπικές μας ομάδες μπορούμε να πάρουμε επιπλέον 1, 2 ή 3 δολάρια ανάλογα με τον αριθμό των προσωπικών μας συστάσεων. Πρέπει να είναι από 20 και πάνω, 20, 50 ή 100. Και τέλος, car bonus, όποιος συστήσει τουλάχιστον 20 καταναλωτές και έχει 300 καταναλωτές ομάδα, παίρνει 300 δολάρια το μήνα. Εάν έχει 500 καταναλωτές ομάδα, 500 δολάρια. Αν έχει 1000 καταναλωτές, 1000 δολάρια το μήνα. Υπάρχουν λοιπόν πολλές και διαφορετικές αμοιβές, δεν χρειάζεται κάποιος να τις θυμάται. Εάν κάποιος αποφασίσει να ασχοληθεί, τότε ίσως να καθίσει να δει μία-μία τις αμοιβές. Ένα παράδειγμα που μπορούμε να έχουμε για τις αμοιβές, ενδεικτικό, δεν είναι απόλυτο, ενδεικτικό παράδειγμα, είναι αυτό το παράδειγμα που βλέπουμε τώρα στην οθόνη, το οποίο λέει ότι αν έχουμε 20 προσωπικές συστάσεις συνδρομητών και συνολικά αυτοί παράγουν 300 άτομα, έχουμε ένα εισόδημα περίπου 1000 ευρώ. 50-500 έχουμε 2.000 και ανεβαίνει. Δεν υπάρχει οροφή στο εισόδημα που μπορεί να δημιουργήσει κάποιος. Αυτό που είναι σημαντικό είναι ότι εκτός από αυτά έχουμε εισοδήματα από συνεργασία της Olympic Idea με μεγάλες εταιρείες όπως είναι το eBay, το Amazon. Έχουμε συμφωνίες με διάφορες εταιρείες οι οποίες μας δίνουν εκπτώσεις στα κινητά μας τηλέφωνα. Υπάρχουν και πολλές άλλες λεπτομέρειες. Ο σκοπός αυτής της παρουσίασης είναι απλώς να εισάγει κάποιον στη γενική ιδέα. Δηλαδή ότι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις και οι επαγγελματίες από τη μία και οι καταναλωτές εμείς από την άλλη μπορούμε να συνδεθούμε και να έχουμε όφελος και η μεν και η δε. Ταυτόχρονα να δημιουργήσουμε εισόδημα. Σας ευχαριστώ, σας καλωσορίζω στην Olympic Idea, καλώς ήρθατε στο μέλλον σας.